Ευλογητός ο Θεός ημών πάντοτε νυν και αεί, θέση σε αιώνας των αιώνων. Άγιος Θεός, Άγιος Χειρός, Άγιος Θάνος, ελέησον ημάς. Άγιος Θεός, Άγιος Χειρός, Άγιος Θάνος, ελέησον ημάς. Άγιος Θεός, Άγιος Χειρός, Άγιος Θάνος, ελέησον ημάς. Δόξα Πατρί και Υιό και Αγίω Πνεύματι, κυρίμ και αίκες σε αιώνας των αιώνων. Αμήν. Παναγία Τριάς, ελέησον ημάς, Κύριε ελάσσε αμαρτίας ημών, δέσποτα συγχώρησον της ανομίας ημών. Άγιε επίσκεψε και ίασε τα ασθενεία ημών, είναι και τροματός σου, Κύριε ελέησον, Κύριε ελέησον, Κύριε ελέησον. Δόξα Πατρί και Υιό και Αγίω Πνεύματι, κυρίμ και αίκες σε αιώνας των αιώνων. Αμήν. Πάτερ ημών, ο εν της ουρανής, αγιαστεί το όνομά σου, εκθέτει ο βασιλείας σου, γεννηθεί το θέλημά σου. Ως εν ουρανών και επιτυχείς των άρτων ημών των επιούσιων, δώσει μην σήμερον. Και άφεση μην τα οφείλματα ημών, ως και μη σε φύβει της πλέτης ημών, και μη εις ενέγκης ημάς πειρασμών. Αλλά ρίσε ημάς από του πονηρού. Ότι σου έστειν η βασιλεία και η δύναμη και η δόξη, το Πατρός του Κυρίου και του Αγίου Πνεύματος, νυν και αΐ και εις τους αιώνας των αιώνων. Αμήν. Με τα πνευμάτων δικαίων τετελειωμένων, τα ψυχά των δούλων σου σώτερα ανάπαυσον, φυλάτων να φτάσει στην μακαρία ζωή την παρασύ φιλάνθρωπε. Καταπαυσόν σου Κύριε, όπου πάντες οι Άγιοι σου αναπαύονται, ανάπαυσον και τα ψυχά των δούλων σου, ότι μόνος υπάρχεις αθάνατος. Δόξα Πατρί και Υιό και Αγίω Πνεύματι, Συ ο Θεός ημών ου κατά βάσης άδειν, και τα σωδήνας λύσας των πεπαιδημένων, Αυτός και τα ψυχάς των δούλων σου σώτερ ανάπαυσον. Και εις τους αιώνας των αιώνων, αγνή αγνή και άχρεντος παρθένος ο Θεός χώρος κυλήσασα, πρέσβευε υπέρ του σοπήνε και συγχωρεθήνε τας ψυχάς των δούλων σου. Ελέησον ημάς ο Θεός κατά το μέγα ελαιός, δεόμεθα σε επάκουσον και ελέησον. Ελέησον, Κύριε ελέησον, Κύριε ελέησον. Έτε δεόμεθα υπέρ αναπαύσεως των ψυχών, των και κοιμημένων δούλων του Θεού, των ευκλαιώς αγωνισαμένων και ηρωικώς πεσόντων, των εν της όρση της Αλβανίας του Αλβανικού έπους, και υπέρ του συγχωρηθήνε αυτής, πάμπλη μέλημα εκούσιόντε και ακούσιον. Κύριε ελέησον, Κύριε ελέησον. Όπως Κύριος ο Θεός ημών, τάξη τας ψυχάς αυτών, εν θα οι δίκαια αναπαύονται, τα ελέη του Θεού την βασιλείαν των ουρανών και άφεσιν των αυτών αμαρτιών, παρά Χριστώ το θανάτου βασιλεί και Θεό ημών ετησόμεθα. Του Κυρίου δεηθόμεν. Κύριε ελέησον. Ο Θεός των πνευμάτων και πάσης σαρκός, ο των θάνατων καταπατήσας, των δε διάβολων καταργήσας και ζωήν του κόσμου σοδωρησάμενος, αυτός Κύριε ανάποψεν και τα ψυχάς των και κοιμημένων δούλου σου, των ευκλαιώς αγωνισαμένων και ηρωικώς πεσόντων, και τάξον αυτάς εν τόπο φωτεινό, εν τόπο χλωερό, εν τόπο αναψύξεως, εν θα πέδρα πάσα οδύνη λύπη ή στεναγμός. Πάνω αμάρτημα το παρευτόν πραχθέν, εν λόγω ή έργο ή διανία, ως αγαθός και φιλάνθρωπος Θεός συγχώρησον, ότι ουκ έστειν άνθρωπος ως ζήσεται και ουκ αμαρτής, σιγάρ μόνος εκτός αμαρτίας υπάρχει. Η δικαιοσύνη σου δικαιοσύνη στον αιώνα και ο νόμος σου αλήθεια, ότι εσύ η Ανάσταση, η ζωή και η μακαρία ανάπαυσης, των και κοιμημένων δούλων σου, των ευκλαιώς αγωνισαμένων και ηρωικώς πεσόντων εν το αλβανικό έπι, Χριστέ ο Θεός ημών και εσύ την δόξα να αναπέμπομεν. Συν το ανάρχο σου Πατρί και το Παναγίο και αγαθό και ζωοποιό σου Πνεύματι, νυν και αεί και εις τους αιώνας των αιώνων. Αμήν.
Δόξα σε Χριστέ ο Θεός, η ελπίσιμο δόξα σε. Δόξα Πατρέ και Υιό και Αγίο Πνεύματι και νυν και αι και σε αιώνα στον αιώνα μην. Κύριε ελέησον, Κύριε ελέησον, Κύριε ελέησον, Πάτερ Άγιε ευλόγησον. Ο και νεκρών και ζώντων την εξουσίαν έχων ως αθάνατος βασιλεύς και αναστάσει εκ νεκρών Χριστός ο αληθινός Θεός ημών. Τες πρεσβείες της παραχράντου και παναμών Αγίας αυτού Μητρός, δυνάμει του Τιμίου και Ζώπιου Σταυρού, των Αγίων Ενδόξων και Πανευχήμων Αποστόλων, των Οσίων και Θεοφόρων Πατέρων ημών, των Αγίων Ενδόξων Προπατώρων Αβραάμ, Ισαάκ και Ιακώβ, του Αγίου και Δικαίου Φίλου αυτού Λαζάρου του Τετραημέρου, και πάντων των Αγίων και τας ψυχάς των εξημών των ηρωικώς πεσόντων και ευκλεώς αγωνισαμένων, εν τη εν το αλβανικό έπι, εν σκηνές δικαιών τάξε, εν κόλπης Αβραάμ αναπαύσε, και με τα δικαίων συναρρυθμίσε. Ημάς δε ελεήσε και σώσε, ως αγαθός και φιλάνθρωπος και ελεήμων Θεός. Έτι δε και υπέρ αναπαύσεως των κεκοιμημένων δούλων του Θεού, ρήλα του γενεστηλή μετά των συντρόφων αυτού. Αιωνία σας ημνήμη αξιωμακάριστη και αείμνης αδελφή ημών. Αιωνία ημνήμη. Αιωνία σας ημνήμη αξιωμακάριστη και αείμνης αδελφή ημών. Αιωνία σας ημνήμη αξιωμακάριστη και αείμνης αδελφή ημών. Διευκόν των Αγίων Πατέρων ημών, Κύριε Ιησού Χριστέ ο Θεός ημών, ελέησον και σώσον ημών. Αμήν. Καλή ανάπτυξη ο Θεός μου. Καταθέσει Στεφάνου για τον Δήμο Ρία Φεραίου, ο Δήμαρχος Δημήτριος Μαζίκας. Για την Περιφέρεια, ο Περιφερειακός Σύμβουλος Γεώργιος Κίτσιος. Για τον Στρατό, ο Διοικητής του 304 ΠΕΦ, Συνταγματάρχης Τεχνικού, Σωτήριος Αργυρόπουλος. Για την κοινότητα Βελεστίνου, ο πρόεδρος Γεώργιος Παπατόλιας. Ο βουλευτής ΣΥΡΙΖΑ Νομού Μαγνησίας, Αλέξανδρος Μαϊκόπουλος. Για την ελληνική αστυνομία, ο διοικητής του αστυνομικού τμήματος Ρήγα Φεραίου, αστυνόμος Β', Στέφανος Κακάλης.
Για την πυροσβεστική υπηρεσία Βελεστίνου, ο διοικητής αντιπύραχος Σίκας Κωνσταντίνος. Ο πρόεδρος της Δημοτικής Τοπικής Οργάνωσης της Νέας Δημοκρατίας Ρήγα Φεραίου, Ιωάννης Μαυροκέφαλος. Ο πρόεδρος της ΟΝΕΔ Ρήγα Φεραίου, Αλέξανδρος Αποστολίνας. Για τα σχολεία, για το πρώτο νηπιαγωγείο Βελεστίνου. Δεν είναι δικό μου αυτό. Κάτσε, κάτσε. Σήμερα το δικό μου. Δεν είναι δικό μου. Α, ο Νίκος, γιατί είναι Νίκος. Ας το βάλω για το στήλο. Για το πρώτο δημοτικό σχολείο Βελεστίνου. Για το δεύτερο δημοτικό σχολείο Βελεστίνου. Για το Γυμνάσιο Βελεστίνου. Για το Λύκειο Βελεστίνου. Για το Επαγγελματικό Λύκειο Βελεστίνου. Για τους συλλόγους. Για το Σύλλογο Περιβολιωτών Νομού Μαγνησίας. Για την πολιτιστική εστία μικρασιατών και ποντίων Αλήτρωτες Πατρίδες. Για τον Αθλητικό Σύλλογο Ρήγας Φεραίος. Για τον Γυμναστικό Σύλλογο Βελεστίνου.
για τον Σύλλογο Επαγγελματιών Βελεστίνου. Για τον Σύλλογο Γυναικών Βελεστίνου Υπέρια Κρίνη. Για τον Σύλλογο Αγίου Αθανασίου Βελεστίνου. Για τον Σύλλογο Νεολαίας Βελεστίνου Ενωδία. Απαγγελίες ποιημάτων από το πρώτο νηπιαγωγείο. Αθάνατοι για πάντα, με θάρρος και με λεβεριά, τρέχατε νύχτα μέρα, χωρίς ψωμί, χωρίς νερό, φωνάζοντας αέρα. Στεφάνι δάχτυλο σε εσάς, αφήνω με καμάρι, για όλους τους αγώνες σας που με έχουν συνεπάρει. Από το πρώτο δημοτικό σχολείο. Για μας παιχνίδι ο πόλεμος, που δεν του φέγει γλέντι. Τα βόλια που σφυρίζουν δεν σκιάζουν το λεβέντι. Κι είναι χαρά πατρίδα μου, για σένα πολεμήσω, για τη ζωή που μου έδωσες να σου τη δώσω πίσω. Τώρα που το άδικο του εχθρού με βασανίζει χέρι, οι Έλληνες γυναίκες και παιδιά θα είναι γεννούμε τέρι. Οι θερμοπύλες όδειξαν τα αρκάδια με αναφώνες και τόπαν και θαβώθηκαν χώρες, λαοί και αιώνες. Με συγκαρδιά με γράμματα γραμμένα μια για πάντα, πάντα άζουν στο φαντάγραμμα θα ζει και το 40. Από το δεύτερο δημοτικό σχολείο. Ζητάνε θυσίες. Οι χορτάτοι μιλά στους πεινασμένους για τις μεγάλες εποχές που θα έρθουν. Αυτοί που τη χώρα έρθουν στην Άβυσσο, λένε πως η τέχνη με κυβερνά στο λαό είναι πολύ δύσκολη για τους ανθρώπους του λαού. Οι εργάτες φωνάζουν για ψωμί. Οι έμποροι φωνάζουν για αγορές. Οι άνεργοι πεινούσαν. Τώρα πεινάνε και όσοι εργάζονται. Όταν αυτοί που είναι ψηλά μιλάνε για ειρήνη, ο απλός λαός ξέρει πως έρχεται ο πόλεμος. Όταν αυτοί που είναι ψηλά καταλύονται τον πόλεμο, διαταγές για επιστράτευση έχουν υπογραφεί. Στρατηγέ, το τάγκ σου είναι δυνατό μηχάνημα. Θερίζει δάση ολόκληρα και εκατοντάδες άνδρες αφανίζει. Μόνο που έχει ένα ελάττωμα, χρειάζεται οδηγό. Στρατηγέ, το βομβαρδιστικό είναι πολύ δύναμο. Πετάει πιο γρήγορα από τον άνεμο και από τον ελέφαντα σηκώνει βάρος πιο πολύ. Μόνο που έχει ένα ελάττωμα, χρειάζεται πιλότο. Στρατηγέ, ο άνθρωπος είναι χρήσιμος πολύ. Ξέρει να πετάει, ξέρει και να σκοτώνει. Μόνο που έχει ένα ελάττωμα, ξέρει να σκέφτεται. Από το γυμνάσιο.
Οκτώβρης 1940. Ανοίγουν τα παράθυρα και όσοι μένουν χαιρετούν αυτούς που φεύγουν. Και φεύγουν όλοι. Γέμισαν πόλεις με τύμπανα και σημαίες. Ορθή η αυγή σημεοστολίζει τα όνειρά μας. Και η Ελλάδα λάμπει μέσα στα φώτα των ονείρων μας. Ο ήλιος κλειμένος με το καθαρό πρόσωπο στραμμένο στον άνθρωπο. Χαιρετά τους δρόμους που κρατούν στη μάχη. Αυτοκίνητα περνούν γεμάτα πλήθος. Αποχαιρετιούνται στις πόλεις και γελάνε. Κι ύστερα ακούγονται τα άρβυλα στην άσφαλτο. Το μεγάλο τραγούδι των αντρίκιων βήματων που μακραίνει και σβήνει στο μάκρος του δρόμου ως το βραδινό σταθμό με τα χαμηλωμένα φώτα. Εκεί τρένα περιμένουν, σφυρίζουν λίγο έξω από την πόλη. Ακούγονται αποχαιρετιστήριοι πυροβολισμοί και ύστερα όλα σωπαίνουν και περιμένουν. Διαβάζουμε τα τελευταία παραρτήματα. Νικούμε, νικούμε. Πάντα νικάει το δίκαιο. Μια μέρα θα νικήσει ο άνθρωπος. Μια μέρα η λευτεριά θα νικήσει τον πόλεμο. Αδέρφια μου, αδέρφια μου. Μια μέρα θα νικήσουμε για πάντα. Από το Λύκειο. Από το Επαγγελματικό Λύκειο Βελεστίνου. Λίγες μέρες μετά την ιταλική φασιστική εισβολή, ο μεγάλος ποιητής μας, ο Γιάννης Ρίτσος, τον Νοέμβριο του 1940, με ένα ποίημά του, περιέγραφε την κατάσταση που επικρατούσε στην Ελλάδα. Μέσα στο ποίημά του χωράει ολόκληρο το μεγαλείο του λαού μας. Οκτώβρης 1940. Ανοίγουν τα παράθυρα και όσοι μένουν χαιρετούν αυτούς που φεύγουν. Και φεύγουν όλοι. Γέμισαν οι πόλεις, τύμπανα και σημαίες. Ορθή η αυγή σημεοστολή στα όνειρά μας και η Ελλάδα λάμπει μέσα στα φώτα των ονείρων μας. Ο ήλιος κλειμένος με το καθάριο πρόσωπο στραμμένο στον άνθρωπο χαιρετάει τους δρόμους που τραβούν στη μάχη. Αυτοκίνητα περνούν γεμάτα πλήθους. Αποχαιρετιούνται στις πόρτες και γελάνε. Ύστερα ακούγονται τα άρβυλα στην άσφαλτο. Το μεγάλο τραγούδι των αντρίκιων βημάτων που μακραίνει και σβήνει στο βάθος του δρόμου ως το βραδινό σταθμό με τα χαμηλωμένα φώτα. Εκεί τα τρένα περιμένουν, σφυρίζουν για λίγο έξω από την πόλη. Ακούγονται οι αποχαιρετιστήριοι πυροβολισμοί και ύστερα όλα σωπαίνουν και περιμένουν. Διαβάζουμε τα τελευταία παραρτήματα. Νικούμε, νικούμε, πάντα νικάει το δίκαιο. Μια μέρα θα νικήσει ο άνθρωπος. Μια μέρα η ελευθεριά θα νικήσει τον πόλεμο. Μια μέρα θα νικήσουμε για πάντα. Προσκλητήριο πεσόντων βελεστινιωτών στο αλβανικό μέτωπο. Σκουβογιάννης Χρήστος. Παρόν. Παπαρίζος Χρήστος. Παρόν. Κολοκοτρώνης Δημήτριος. Παρόν. Μπέλος Χρήστος. Παρόν. Σαμαράς Γιανατούλης. Παρόν. Γούσης Μιχαήλ. Παρόν. Μέρμικας Γεώργιος. Παρόν. Καλόγερος Δημήτριος. Παρόν. Λεμονής Γεώργιος. Παρόν. Καστανάς Τέλειος. Παρόν. Αγκαιόγλου Ιωάννης. Παρόν. Παπαθεοδόρου Γεώργιος. Παρόν. Πολυκάρπου Στέφανος. Παρόν. Μανιάτης Ιωάννης. Παρόν. Γεωργίου Φώτιος. Παρόν. Τσουμπέκος Δημήτριος. Παρόν. Τήρηση ενός λεπτού σιγής.
Εθνικός ύμνος. Έπο μου, αρ. Παρουσιαστέ, αρ. Σε γνωρίζω από την κόψη του σπαθιού την τρομερή. Σε γνωρίζω από την όψη που με διαμετράει τη γη. Απ' τα κόκαλα καλμένη των Ελλήνων τα ιερά και σαν πρώτα αντριωμένη χέρο-χέρο ελευθεριά. Και σαν πρώτα αντριωμένη χέρο-χέρο ελευθεριά. Και σαν πρώτα αντριωμένη χέρο-χέρο ελευθεριά. Πέραση των εκδηλώσεων.